καινούργια αρχή για όλους μας, σε μια κατηγορία που πραγματικά μας κουνάει. Θέλω και πιστεύω ότι θα είμαστε περαστικοί. Αυτό για να το πετύχουμε χρειάζεται πάνω απ' όλα να είμαστε γεροί, να δουλέψουμε σκληρά. Σίγουρα ο χρόνος θα είναι πιεστικός, γιατί όπως όλοι ξέρουμε το πρωτάθλημα θα αρχίσει γύρω στις 22 Σεπτέμβρη περίπου. Θα πρέπει μέσα σε ένα μήνα να μπορέσουμε να παρουσιάσουμε ένα καλό σύνολο. Σε αυτή την προσπάθεια την οποία κάνουμε θα πρέπει να είμαστε όλοι μαζί, μια οικογένεια, και νομίζω ότι χαίρομαι που βρίσκομαι εδώ σε αυτή την καινούργια προσπάθεια της ομάδος και είμαι και εγώ ένας από αυτούς που θα βοηθήσει η ομάδα μας, η ΑΕΛ, χρόνο με τον χρόνο να έρθει στην κατηγορία στην οποία αξίζει να είναι.